Τον Γιάννη Φαρμακίδη που τον έχουμε φιλοξενήσει και άλλες φορές και τον έχουμε φιλοξενήσει αρκετές φορές γιατί συνεχώς κάνει πράγματα. Και όταν λέμε πράγματα εννοούμε κυρίως θεατρικά, μεταφραστικά, συγγραφικά. Έτσι λοιπόν σήμερα Δευτέρα, αύριο Τρίτη και μεθαύριο Τετάρτη ανεβαίνει το νέο του έργο με το στόμα ανοιχτό στο συνέδριο της γλωσσολογίας, δικό του το κείμενο, ο ίδιος ερμηνεύει και τους δύο ρόλους του έργου. Περισσότερα θα πούμε με τον ίδιο. Καλημέρα Γιάννη. Καλημέρα Γιάννη, καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλή επιτυχία και σε αυτό το έργο που θα ανεβάσεις. Ευχαριστώ και είμαστε πολύ. σίγουροι ότι θα μας αφήσεις για άλλη μια φορά με το στόμα ανοιχτό. Λοιπόν, για πες μας λίγο για την υπόθεση. Η υπόθεση αφορά την πραγματικότητα, το ερώτημα να το πω καλύτερα, με ποιο τρόπο διαλέγουμε τις λέξεις που χρησιμοποιούμε καθημερινά. Συνήθως αυτό γίνεται ασυναίσθητα, αλλά πίσω από το ασυναίσθητα υπάρχει πολλή ψυχολογία και πολύ Φρόιντ. Ναι, μάλιστα. Βέβαια. Άρα το έργο θα μπορούσε να πει κάποιος ότι έχει ένα ψυχολογικό υπόβαθρο, ψυχομετρικό. Ακριβώς. Γύρω από θέματα ψυχολογικά γίνεται διαρκώς η συζήτηση και καταλήγει να κάνουν μια φιλοσοφική συζήτηση γύρω από το ζήτημα της αλήθειας και του ψέματος. Η οποία ουσιαστικά αλήθεια είναι αυτή που μας βγάζει από τη λύθη, αν θέλουμε να παίξουμε λίγο με τις λέξεις. Ναι, και αυτό που συζητάνε στο τέλος του έργου, τα δύο πρόσωπα, ο Γιάννης ο Φαρμακίδης που είναι το ένα πρόσωπο και ο καθηγητής της γλωσσολογίας στο Τεχνολογικό Ίδρυμα της Μασαχουσέτης που είναι το άλλο πρόσωπο, αυτό που συζητάνε είναι ότι ο Χριστός δεν απάντησε στο ερώτημα του Πιλάτου τι είναι αλήθεια. Μάλιστα. Παρόλο τις αναφορές τις φροηδικές, η παράσταση όπως αναφέρει στο σχετικό δελτίο τύπου αφιερώνεται στη μνήμη του καθηγητή, γράφει Ουμπέρτο Έκο. Ναι, ο οποίος για μένα υπήρξε πνευματικός πατέρας, παρόλο που δεν τον συνάντησα ποτέ, αλλά εξαιτίας του και για χάρη του κάθισα και έμαθα Ιταλικά και έχω διαβάσει οτιδήποτε επιστημονικό κείμενο έχει δημοσιεύσει. Ναι. Οι παραστάσεις που θα δώσεις είναι συνεχόμενες από αύριο, 1η Απριλίου και Τετάρτη. Από σήμερα. Από σήμερα, ναι. Συγγνώμη, νόμιζα από αύριο. Άρα σήμερα, αύριο και 2 Απριλίου. Ναι. Και ελπίζω να μην ανοίξουν οι ουρανοί και βρέχει και να μπορέσει να έρθει ο κόσμος. Δυστυχώς η πρόγνωση λέει ότι μάλλον θα ανοίξουν οι ουρανοί και θα βρέχει, αλλά αυτό που να το ξέρει είναι αυτά που συμβαίνουν. Το timing δεν μπορεί να το καθορίσεις πάντα το καιρό. Στην εξοραϊστική. Στην εξοραϊστική πάντοτε, ναι. Στις 9 η ώρα το βράδυ. Δεν υπάρχει πουθενά άλλο να κάνεις παράσταση. Ναι. Και δεν συνίσταται για παιδιά, να το πούμε για τους ακροατές που μας ακούν. Δεν άκουσε τι είπες. Καλό είναι να πούμε ότι δεν συνίσταται για παιδιά η παράσταση. Ναι, και να πω γιατί. Διότι ένα από τα πράγματα που συζητούν τα δύο πρόσωπα είναι με ποιο τρόπο επιλέγουμε τις συγκεκριμένες λέξεις για να βρίσουμε κάθε φορά που βρίζουμε. Οπότε καλύτερα να μην το ακούσουν τα παιδιά. Μπράβο για την ευαισθησία σου, Γιάννη, γιατί γενικότερα τα παιδιά ακούνε πάρα πολύ άσχημα και βλέπουν και πολύ άσχημα πράγματα, οπότε είναι ωραίο όταν λέμε ότι κρατάμε αυτό το κομμάτι για τους ενήλικους. Ναι, ακριβώς, ναι. Ενήλικες. Τι διάρκεια έχει η παράσταση? Γύρω στα 35 λεπτά. Ναι. Και περιμένουμε βέβαια να σε δούμε. Όντως, αν δεν τα καταφέρουμε σήμερα και βρέχει πραγματικά, το καλό είναι ότι είναι 3 οι ημέρες, εφόσον ξεκινάει από σήμερα η πρώτη παράσταση. Ελπίζω να μην βρέχει επί 3 μέρες συνέχεια. Και εγώ έτσι ελπίζω, αλλιώς θα μιλήσουμε μετά για την καταιγίδα. Εντάξει. Ναι. Λοιπόν, Γιάννη, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Και θα τα πούμε σύντομα από ό,τι καταλαβαίνω, γιατί μάλλον θα έχεις και σε μικρό χρονικό σχετικά διάστημα ακόμα ένα έργο. Ναι, κάνω 2-3 παραστάσεις το χρόνο. Ναι. Πάντως για την ώρα θα δούμε το Γιάννη Φαρμακίδη σε ένα debate με έναν καθηγητή από την Μασαχουσέτη. Λοιπόν, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Γεια σας.